ανήμερα του Πάσχα 2024, εδώ στο Ηρών στην Άουσα, για διπλή γιορτή. Να τιμήσουμε τον Παναγιώτη Δημητρακόπουλο που ξεκίνησε από εδώ ανήμερα του Πάσχα του 1821 την Επανάσταση, και δεύτερον για τη δεύτερη Ανάσταση που είναι το έθιμο της Συνάουσας της Πάρου. Γιατί λοιπόν λέγεται η δεύτερη Ανάσταση? Στο διαφορετικό Πάσχα του 1821, η Ανάσταση του Χριστού, αλλά και η Εβδομάδα των Παθών, ειδικά για τους σκλαβωμένους Έλληνες που ήταν στην πλειοψηφία τους Ορθόδοξοι και Χριστιανοί, παρότι τις αντιοξιότητες 400 χρόνια, είχαν την ελπίδα ότι μέσα από αυτή τη σκλαβιά θα αναστηθεί το γένος των Ελλήνων. Οπότε υπήρχε η πρώτη Ανάσταση του Χριστού και σιγόβραζε μέσα στις καρδιές τους η δεύτερη Ανάσταση του γένους. Γι' αυτό λέγεται δεύτερη Ανάσταση. Αυτό το επισημαίνουμε, γιατί κάποιοι λένε θρησκευόμενοι ότι μια φορά αναστήθηκε ο Χριστός. Βεβαίως μια φορά αναστήθηκε ο Χριστός, αλλά 400 χρόνια οι Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί στην πλειοψηφία τους, το ξαναλέω, συμβόλιζε αυτό, η δεύτερη Ανάσταση, τη μαυρίλα της σκλαβιάς και την ελπίδα της Ανάστασης, τη δεύτερη Ανάσταση του γένους. Παρόλες λοιπόν τις αντιξοότητες, 400 χρόνια οι Έλληνες κατόρθωσαν να κρατήσουν τα ελληνικά ήθη και έθιμα. Η κορύφωση των παθών του Χριστού και η Ανάσταση την ημέρα της λαμπρής, ήθιστε αλλά ειδικά μέσα στη σκλαβιά των Οθωμανών, είχε καθοριωθεί το κάψιμο και η ανατείναξη του φλεγόμενου Ομβραίου, του προδότη, που συμβόλιζε εκτός του Ιούδα και το ανά τους αιώνες εκείνων που υποτασσόταν στον Οθωμανό τύραννο. Δηλαδή είχε διπλό λόγο το κάψιμο του Ιούδα, που ξέρουμε από τους παππούδες μας, ότι καίγεται ο Ομβραίος, ο οποίος πρόδωσε και έστειλε στον Πιλάτο τον Ιησού Χριστό, και δεύτερον τον προδότη που ήταν πάντα με τον τύραννο, με τον Οθωμανό. Η λαμπρή του 1821 ήταν διαφορετική. Στις καρδιές των Ελλήνων ζέστανε μια θέρμη που ερχόταν από την Πελοπόννησο κοντά ένα μήνα τώρα. Σπίθες αντίστασης ξεπηδούσαν από Μακεδονία, Αιγαίο, παντού. Για τα μέλη της Ορθόδοξης Χριστιανικής θρησκευτικής κοινότητας ήταν η δεύτερη σημαντικότερη ύστερα από εκείνη των Μουσουλμάνων το Πάσχα του 1821. Το προσκυνητάρι ένωνε την Ανάσταση του Χριστού με την Ανάσταση του γένους. Ανήμερα λοιπόν φιλικοί αγωνιστές είχαν ετοιμαστεί. Ανήμερα λοιπόν της λαμπρής εδώ στην Πόλος, που ήταν καταγωγή του από την Ανολίστενα της Πελοποννήσου, κηρύσσει την Επανάσταση. Και τώρα θα διαβάσουμε και την προκήρυξή του. Να πούμε για την τιμή και τη μνήμη του ότι έδωσε πολεμοφόδια, ήταν έμπορος και πρόκριτος της Πάρου, έδωσε όλη την περιουσία, μπόρεσε μετά να αρθοποδήσει κάπως, όπως και όλοι οι αγωνιστές χάσαν την περιουσία τους, και βοήθησε 50 στρατιώτες, τους εκπαίδευσε αυτός, Παριανούς, και όποιος θέλει να βρει τις πηγές είναι στον Καπολόγο, 50 αγωνιστές με ονόματα, και τους έστειλε στην Ύδρα και από εκεί στην Τριπολιτσά. Εξού και το όνομα Τριπολιτσότης, όσοι έχουν το όνομα αυτό, επειδή οι Τούρκοι προχώρησαν σε αντίπεινα μετά την Επανάσταση που έγινε, πολλοί ήρθαν τη Μικρά Ασία από τις Κυθωνιές. Εξού και το επώνυμο Κυθωνιές. Και πάμε τώρα στην προκήρυξη για την τιμή του. Λοιπόν, λέει: φίλοι της ελευθερίας, ομογενείς Έλληνες κάτοικοι της νήσου Πάρου, κανείς δεν αγνοεί ότι το γένος όλο για να απολαύσει την ελευθερία του με τα πάσαν ευδημονία ανέλαβε τα όπλα πανταχώθεν, τρέχουν κατά πολεμή τους έως τώρα άπιστους τυράννους ημών. Αφόλα στα πέριξ νήσους ημών αδιακόπως τρέχουσα κατά του εχθρού. Σεις δεν είστε κατώτεροι εκείνων κατά την Ανδρία. Αναλάβετε λοιπόν τα όπλα και ελάτε να συγκαταλεχθείτε μετά των λοιπόν στρατιωτών. Η πατρίς δε εν καιρό θέλει ανταμείψει τη γενναιότητά σας. Εγώ δε κατά το παρόν θέλω δώσει ό,τι χρειαστεί, έδωσε ο άνθρωπος. Θα σας πάω στην Ύδρα και από εκεί όπου τους πήγε στην Πελοπόννησο. Και τον Ιούλιο του 21 έστειλε άλλους 30. Λοιπόν, και λέει: έρωστε εν την ναούση της Πάρου 1821 ανήμερα λαμπρής. Δυστυχώς μετά το 18 εδώ στην Πάρο αρχίσανε, επειδή το είχαμε κάνει εμείς το θέμα σαν ομάδα εθήμου, να λένε για τον Δημητρακόπουλο. Είπαν θα το τιμήσουν, κανένας δεν το τίμησε. Αυτή τη στιγμή ο Τούρκος απειλεί την Ελλάδα ότι θα περάσει και τον 24ο μεσημβρινό. Έχει στο Υπουργείο Πολέμου τη χάρτα της με τη μισή Πάρο, και η κάθε κυβέρνηση, εμείς δεν λέμε για κόμματα, στηρίζει κλέφτικα. Αυτή τη στιγμή το Σεπτέμβριο στα σχολεία της Τουρκίας θα διδάσκεται το Αιγαίο, λέει, η γαλάζια πατρίδα, ότι όλο το Αιγαίο είναι τουρκικό. Και εδώ πέρα έχουμε γλεντάκια κάτω και αλλού βροντά. Τέλος πάντων, εμείς όμως θα απαντήσουμε σε όσους μας κατακρίνουν γενικότερα ότι είπε ο Κολοκοτρώνης, ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Εμείς αν δεν ήμασταν τρελοί δεν θα κάναμε την Επανάσταση.
Και είπε στον Ιμπραήμ, απάντησε αυτόν, απάντησε στους Τούρκους. Όχι τα κράγια να μας κόψεις, όχι τα δέντρα, όχι τα σπίτια να μας κάψεις. Μήτε πέτρα πάνω στην πέτρα να μείνει, εμείς δεν θα προσκυνάμε. Μόνο ένας Έλληνας να μείνει, πάντα θα πολεμούμε και μην ελπίζεις ότι η γη αυτή θα γίνει δική σου. Και είπε για τους προδότες τσεκούρι και φωτιά. Απ' τη μια θα μπαίνω εγώ, απ' τη μια θα πιένουν οι Αράπηδες. Λοιπόν, και θα τελειώσουμε με κάτι του Καζαντζάκη που είναι πολύ επίκαιρο πάντα. Έλεγε ο Καζαντζάκης. Το πρώτο χρέος σου στην πατρίδα, στη ράτσα, ναι, το χρέος σου, εκτελώντας τη θητεία σου στη ράτσα, είναι να νιώσεις μέσα σου όλους τους προγόνους. Το δεύτερο είναι να φωτίσεις την ορμή τους και να συνεχίσεις το έργο τους. Το τρίτο σου χρέος είναι να παραδώσεις στο γιο τη μεγάλη εντολή να σε ξεπεράσει. Νίκος Καζαντζάκης. Λοιπόν, σαν ένδειξη τιμής στον Παναγιώτη Δημητρακόπουλο, σε θέση προσοχής, θα πούμε όλοι, θα ψάρουμε μαζί τον εθνικό ύμνο. Λοιπόν, από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει η γη. Απ' τα κόκκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και στα πρώτα αντριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά και στα πρώτα αντριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά και στα πρώτα αντριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά. Ένα σας λέω μονάχα. Η Επανάσταση θα κινήσει την ημέρα που όρισε ο Θεός, έστω κι αν μείνω μοναχός μου. Και όταν πέσει η πρώτη φωτιά, αλίμονο σε εκείνο που θα βρουν οι Τούρκοι ξαρμάτωτο. Άμορε! Ρώτησες αν είναι καιρός. Είναι. Αν ρωτάμε και ξαναρωτάμε δεν θα φτάσει ποτέ αυτή η ώρα. Κι όλος το αν θα είμαστε σταματημένοι.